Να δούμε τώρα και την κόκκινη προπαγάνδα, τα κόκκινα καθάρματα. Για την απεργία της 10ης του Φεβρουαρίου βγάλανε προκηρύξεις σε διάφορες γλώσσες, όχι μόνο ελληνικά, διότι το Κομμουνιστικό Κόμμα είναι διεθνιστικό. Στα αραβικά, Λοιπόν, στην αγγλική, ο κύριος λόγος της απεργίας δεν είναι αυτό που λέγανε στα ελληνικά, να μην πληρώσουν οι εργαζόμενοι την κρίση των τραπεζιτών. Είναι η νομιμοποίηση των λαθρομεταναστών. Άλλο αίτημα στα αγγλικά. Τώρα μιλάμε για πολύ καθάρματα. Legalization of all immigrants who live and work in Greece. Λέει το Κομμουνιστικό Κόμμα που μιλάει αγγλικά. Αλλά λέει άλλα αιτήματα. Επίσης, ζητείται η διδασκαλία των παιδιών των λαθρομεταναστών, της γλώσσας, της ιστορίας, των ηθών και των εθήμων της πατρίδας τους από το ελληνικό σχολείο. Αυτό ζητάει το Κομμουνιστικό Κόμμα. Και κατηγορεί στην ίδια προκήρυξη την Ελλάδα ότι ενισχύει τη συνεργασία της με την Frontex για να προστατεύσει τα σύνορά της. Θεωρητικά. Το κείμενο του Κομμουνιστικού Κόμματος στα αγγλικά. Takes measures to strengthen Frontex and the mechanisms of immigrants deportation and intimidation. Λέει το Κομμουνιστικό Κόμμα, κυρία Παπαρίγα, στα αγγλικά. Άλλα λέει στους Έλληνες, άλλα λέει στους λαθρομετανάστες. Εάν το ξέραν οι Έλληνες ότι λέει τέτοια, έτσι να διδάσκεται, όχι να ενσωματωθούν στην ημετέρα. Τώρα η μετέρα με ύψιλον, δεν υπάρχει μετέρα με ήτα. Μας κοροϊδεύουν. Η ορθογραφία έχει διαφορά. Να μου πείτε, οι Αλβανοί δεν ξέρουν από ορθογραφία. Εντάξει, ούτε και η Διαμαντοπούλου ούτε η Θάλια. Και ζητάνε to stop terrorist operations and deportations of the undocumented immigrants. Λέει η κυρία Παπαρίγα στα αγγλικά. Να σταματήσει η τρομοκρατία της απέλασης αυτών που δεν έχουν πιστοποιητικά. Λέει το πάμε. Στην αγγλόφωνη προκήρυξη. Στους Έλληνες έλεγε άλλα. Καταλάβατε. Και γι' αυτό έβγαλε βουλγάρικα, έβγαλε... Τι να πει κανείς. Για την κατάντια τους. Για την κατάντια τους. Δεν είναι φοβερό. Χαμένη τη μετάφραση. Μα βγάζεις άλλες προκηρύξεις με άλλα αιτήματα. Στα ελληνικά και άλλα στα αγγλικά, άλλα στα βουλγάρικα. Για να μαζέψεις τον κόσμο στη... Καλό θέμα αυτό. Καλό θέμα αυτό. Δεν το ήξερα λοιπόν ότι βγάζει το κουκουέ. Ειλικρινά σου λέω ότι βγάζει το κουκουέ ανακοινώσεις στα αγγλικά, το έμαθα απόψε για πρώτη φορά. Το πάμε. Ναι, στα αγγλικά. Ότι βγάζει ανακοινώσεις στα αγγλικά. Οικοδόμος Έλληνας δεν έχει μείνει, Αλβανοί είναι. Τώρα τους βγάζει αραβικά, βγάζει αλβανικά, ψαρεύει ψηφοφόρους το πάμε. Έχετε γελιοποιηθεί, το καταλαβαίνετε. Έχετε γελιοποιηθεί, το καταλαβαίνετε. Έχετε γελιοποιηθεί.